Η καθημερινότητα συνεχίζεται. Έχουμε μπει σε έκτακτη ανάγκη όμως τώρα. Εντάξει, οπωσδήποτε υπάρχει ο φόβος. Και όσο επειδή είναι και αρκετές ημέρες, υπάρχει και η κούραση. Ο κόσμος έχει αρχίσει να κουράζεται από αυτό. Εντάξει, είμαστε σε ανησυχία γιατί έχουμε επιχειρήσεις εδώ πέρα, έχουμε κτίρια. Άμα γίνει μια ζημιά, είναι και ο τουρισμός βέβαια που είναι μπροστά η σεζόν μας και δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Όλα αυτά μας ανησυχούν. Τα παιδιά εκδηλώνουν ένα άγχος και μάλιστα τα παιδιά της μικρότερης ηλικίας, όπως είμαστε εμείς στο δημοτικό. Ωστόσο, προσπαθούμε και εμείς μέσα από την τηλεκπαίδευση που τους παρέχουμε να τους έχουμε ένα χώρο που θα μπορούν να εναποθέτουν τις αγωνίες τους και τις ανασφάλειές τους και συγχρόνως να προσπαθούμε να κάνουμε και λίγο μάθημα. Με τους σεισμούς ήμασταν τυχεροί και γενικά δεν έχει πέσει ούτε μικρό βοτσαλάκι, οπότε είμαστε μια χαρά. Εννοείται ότι υπάρχει, αλλά πάντα πιστεύει στην πρόνοια του Θεού ότι όλα είναι για κάποιο λόγο γίνονται και ότι όλα θα πάνε καλά.